Έλα πια! Σχεδόν έφτασα. Τι? Όχι! Όχι! Λυπάμαι, πω. Θα σου φέρουμε αναμνηστικό. Όχι! Εγώ θα μου φέρω αναμνηστικό. Είναι ιστορική μέρα. Έτσι, δάσκαλε Ogway? Ναι, μια μέρα που φοβόμουν ότι δεν θα ζούσα να τη δω. Έτοιμοι οι μαθητές σου. Ναι, δάσκαλε Ogway. Να το ξέρεις, φίλε μου, όποιος διαλέξω δεν θα φέρει την ειρήνη μόνο στην κοιλάδα, αλλά και σε σένα τον ίδιο. Ας αρχίσουν οι αγώνες! Έλα! Ναι! Όχι, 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 περιμένετε! Έρχομαι! Περιμένετε! Όχι, όχι, όχι! Αου! Ανοίξτε την πόρτα! Άστε με να πω! Πολίτες της κοιλάδας της ειρήνης, έχω την τιμή να σας παρουσιάσω την τίγρη, την οχιά, το τυραννό, τη μαϊμού, το μάντι, τη συμμορία των 5. Η συμμορία των 5! Μαχητές, ετοιμαστείτε. Περιμένετε! Όχι! Χαραμάδα! Λάβετε θέσεις. Ναι! Οι χίλιες γλώσσες της φωτιάς! Πω, κοίτα αυτό. Κάνε στην άκρη! Και τέλος, η δασκάλα τίγρη. Και πιστέψτε με, πολίτες, δεν έχετε δει τίποτα ακόμα. Το ξέρω! Θα αντιμετωπίσει το σιδερένιο βόδι και τις λεπίδες του θανάτου. Νιώθω το δράκο πολεμιστή ανάμεσά μας. Πολίτες της κοιλάδας της ειρήνης, ο δάσκαλος Ogway θα επιλέξει τώρα το δράκο πολεμιστή. Όχι! Όχι, όχι, περιμένετε! Ναι! Τι κάνεις εκεί πέρα! Τι σου φαίνεται πως κάνω! Σταμάτα, σταμάτα! Θα πάω να δω τον δράκο πολεμιστή! Μα δεν καταλαβαίνω! Αφού είδες το νούντλο όνειρο! Είπα ψέματα! Δεν ονειρεύομαι νούντλς, μπαμπά! Λατρεύω το κουνφού! Έλα, γε μου. Ας γυρίσουμε στη δουλειά μας. Καλά.
Τι δείχνεις? Α! Καλά. Συγγνώμη. Ήθελα μόνο να δω ποιος είναι ο δράκος πολεμιστής. Πολύ ενδιαφέρον. Δάσκαλε, εμένα δείχνεις? Αυτόν. Ποιον? Εσένα. Αμένα. Το σύμπαν μας έφερε το δράκο πολεμιστή. Πώς? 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 Σταματήστε, περιμένετε! Ποιος σας είπε να... Δάσκαλε Ogway, περίμενε. Αυτό το πουλοκοπάντα αποκλείεται να είναι η απάντηση στο πρόβλημά μας. Ήσουν έτοιμος να δείξεις την τίγρη και έπεσε ουρανοκατέβατο. Ήταν σύμπτωση. Δεν υπάρχουν συμπτώσεις. Συγγνώμη, δάσκαλε. Σε απογοητεύσαμε. Όχι. Αν το πάντα δεν παραιτηθεί μέχρι το πρωί, θα σας έχω απογοητεύσει εγώ.